Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική ανυπαρξία. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε στις συνθήκες κρίσης που δημιούργησε η πανδημία να μας οδηγήσει σε αδιέξοδο. Η κρίση έχει αναδείξει τις πρακτικές που μας οδηγούν σε αυτό. Ας τις εγκαταλείψουμε όσο περνάει από το χέρι μας, αξιοποιώντας τη συγκυρία για να αναθεωρήσουμε τη σχέση μας με το επάγγελμα. Ας πιστέψουμε στον εαυτό μας και στη δύναμη της τέχνης μας. Στο προηγούμενο επεισόδιο του σεμνού αυτού αφιερώματος στους απλούς τρόπους να πυροβολήσεις μια μουσική καριέρα, είδαμε πώς μπορείς να βγάλεις τα μάτια σου μόνος σου, χωρίς τη βοήθεια του κοινού, με το να αδιαφορείς για τη σχέση σου με τον εαυτό σου και με τους άλλους. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε πώς να καταστρέψεις τη σχέση σου με το επάγγελμα, παίρνοντας το λαιμό σου και τους άλλους. Οι περισσότεροι από εμάς, τελειώνοντας τις σπουδές τους ή βγαίνοντας στο επάγγελμα, αναζητούν εργοδότη. Ποια ορχήστρα θα με προσλάβει, ποιος τραγουδιστής θα με πάρει στην μπάντα του, ποιος παραγωγός στα στούντιο, ποιος επιχειρηματίας στο μαγαζί του. Αισθάνονται δηλαδή κυρίως υπάλληλοι. Διστάζουν να ενεργοποιήσουν τη δημιουργικότητά τους, να οργανώσουν ήδη μια μπάντα, να κυκλοφορήσουν τα δικά τους έργα, συνθέσεις, διασκευές, ενορχιστρώσεις, να εκμεταλλευτούν τις νέες ψηφιακές τεχνολογίες παραγωγής και διανομής και την επιχειρηματικότητα που προκύπτει από αυτές. Μην περιμένεις να σε φτιάξει ο μάνατζερ, η εταιρεία, ο εργοδότης για να σε αναλάβουν, να σε υπογράψουν ή να σε προσλάβουν. Πρέπει να έχεις ήδη ξεκινήσει την καριέρα σου με επιτυχία. Αν δεν επενδύσεις εσύ σε αυτήν, μην περιμένεις να το κάνει άλλος. Κανείς δεν ψάχνει για ακατέργαστα ταλέντα, αλλά για καλλιτέχνες που έχουν ήδη διαμορφώσει χαρακτήρα. Που σημαίνει πως το DIY, η αυτενέργεια, δεν είναι εναλλακτική, είναι μονόδρομος. Δεν υπάρχει εγγύηση μονιμότητας ή ότι δεν θα μείνει στο ράφι. Οι ορχήστρες διαλύονται και οι δισκογραφικές δεν είναι υποχρεωμένες να κυκλοφορήσουν ολόκληρο άλμπουμ. Στην πράξη μάλιστα, μια εταιρεία επιμένει μόλις στο 0,2% των συμβολέων της. Το 99,8% απορρίπτεται. Μη σκέφτεσαι εγώ είμαι διαφορετικός, έχω πραγματικό ταλέντο, θα με βρουν. Δεν μπορείς να εμπιστεύεσαι στο σύμπαν μια επαγγελματική προοπτική. Μόνο η στρατηγική και ο σχεδιασμός ελαχιστοποιούν τον παράγοντα τύχη. Πάρε λοιπόν πρωτοβουλίες, βάλε τους όρους σου. Είσαι μουσικός, ηχογράφησε τη μουσική σου, πρωτότυπη διασκευασμένη με απλά μέσα. Ένα λάπτοπ σήμερα είναι ένα φορητό στούντιο. Εκτός από τις εγχώριες δισκογραφικές υπάρχουν άπειρες διαδικτυακές πλατφόρμες που μπορείς να την πουλήσεις. Είσαι τραγουδιστής, φτιάξε την μπάντα, το συγκρότημα, το σύνολό σου, διάλεξε ρεπερτόριο, στόχευσε το κοινό σου, μη σε φοβίζει αν στην αρχή είναι μικρό. Τα μεγαλύτερα ταξίδια ξεκινούν με ένα μικρό βήμα. Παίξε ζωντανά. Πήγαινε στον κόσμο. Μην περιμένεις να έρθει αυτό σε σένα. Αν δεν κλείνεις live συχνά και σε διαφορετικά μέρη, χάνεις οπαδούς και μετρητά. Ψάξε χώρους, κάνε πρόβες, οργάνωσε συναυλίες, προς το παρόν διαδικτυακές. Το κοινό θέλει να ακούει μουσική, αλλά θέλει και να την βλέπει. Εδώ είμαστε. Με αφορμή τις σωρευμένες συνέπειες της αποδεκαετίας οικονομικής κρίσης και της πρόσφατης πανδημίας, αναδείχθηκαν όλες οι παθογένειες που ταλαιπωρούν τον κλάδο για χρόνια. Η κάκιστη πολιτιστική διαχείριση δεκαετιών έχει διαμορφώσει ένα προβληματικό εργασιακό περιβάλλον για τους καλλιτέχνες. Η μαύρη εργασία, για την οποία μάλιστα κατηγορηθήκαμε και ως υπέτειοι, είναι βασικό πρόβλημα. Εμποδίζει τη χαρτογράφηση του χώρου που θα οδηγούσε και σε μια βασική επαγγελματική κατοχύρωση και ενισχύει την εργασιακή επισφάλεια που έτσι κι αλλιώς χαρακτηρίζει τις δημιουργικές βιομηχανίες. Ένας μουσικός μπορεί να είναι τραγουδοποιός, συνθέτης, ενορχιστρωτής, εκτελεστής, παραγωγός, εκδότης και να διδάσκει και σε οδείο. Αυτή η πολυαπασχόληση δημιουργεί ξεχωριστά εργασιακά καθεστώτα που δεν μπορούν να ρυθμιστούν οριζόντια με μια συλλογική σύμβαση για παράδειγμα. Επιπλέον οι περισσότεροι μουσικοί που έτσι κι αλλιώς έχουν κακή σχέση με το χρήμα συνήθως αγνοούν το φορολογικό καθεστώς που διέπει το επάγγελμα και τις πολλές ειδικότητες που το συναποτελούν. Αλλά και όταν το κατέχουν δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις φορομπηχτικές απαιτήσεις του. Εργάζονται λοιπόν μαύρα, χωρίς άδειες, υπερορίες, ασφάλιση, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και σύνταξη.
βασικές παροχές που όλοι οι εργαζόμενοι πρέπει να απολαμβάνουν, οι μουσικοί αναγκάζονται να τις αναζητούν από μια κανονική δουλειά. Έτσι ενισχύεται η ετεροαπασχόληση, οι μουσικοί δηλαδή που κάνουν πρωινή δουλειά, η εργατική ασυδοσία και επικρατεί η εκμετάλλευση και ο αθέμητος ανταγωνισμός και δεν υπάρχει και προοπτική επαγγελματικής κατοχύρωσης. Πρέπει λοιπόν να υπάρξει ή να εκβιαστεί η πολιτική βούληση για να οργανωθεί αυτό το εργασιακό χάος. Όμως είναι λάθος να περιμένεις να σε φτιάξει άλλος, πόσο μάλλον όταν αυτός είναι κρατικός φορέας. Ο άμεσος τρόπος για να αποκτήσει σύγχρονη προοπτική μια μουσική καριέρα και κατ' επέκταση η ελληνική μουσική βιομηχανία σύγχρονη υπόσταση είναι η αυτορύθμιση του κλάδου, ώστε οι αποφάσεις που τον αφορούν να μην παίρνονται χωρίς αυτόν. Ο καθένας μας αναλαμβάνει τις ευθύνες του, ενισχύοντας και τις συλλογικότητες, συλλόγους και σωματεία. Στη βάση αυτή μπορούμε να φανταστούμε μια νέα επαγγελματική δεοντολογία, ένα κώδικα και μια νομοθεσία για αυτήν. Όλοι χρειαζόμαστε ένα λογιστή, για να μην πούμε και ένα νομικό σύμβουλο. Ο τυφλοσούρτης έναρξη επαγγέλματος, μια σφραγίδα και ένα μπλοκάκι, ένα δελτίο παροχής, δούλευε παλιότερα, στην πορεία όμως τα πράγματα έγιναν πολύ πιο σύνθετα. Το μπλοκάκι φορολογήθηκε αγρίως, εμφανίστηκε η εισφορά αλληλεγγύης και το τέλος επιτιδεύματος, ενώ η ασφαλιστική εισφορά του ελεύθερου επαγγελματία στο ΤΕΒΕ είχε φτάσει και τα 800 ευρώ το μήνα. Αν και ο ΕΦΚΑ θέσπισε πιο λογικές εισφορές και πενιχρές συντάξεις, οι μισοί και πλέον μουσικοί διέκοψαν τη δραστηριότητά τους στην εφορία και δουλεύουν μαύρα και ανασφάλιστοι, κάτι που τους τύχησε και τα επιδόματα ειδικού σκοπού. Οι υπόλοιποι απασχολούνται με πρόσληψη απόλυση ή σαν μισθωτοί με σύμβαση αορίστου χρόνου. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι ατομικές επιχειρήσεις, οι μισθωτοί έχουν διαφορετικούς κωδικούς αριθμούς δραστηριότητας, τους περίφημους ΚΑΔ, οι οποίοι πολλαπλασιάζονται κατά ειδικότητα. Είναι πολύ εύκολο να πελαγώσεις και να χάσεις προνόμια, ελαφρύνσεις, δικαιώματα, να βρεθείς μετέωρος ή σε λάθος ΚΑΔ τη λάθος στιγμή. Χρειάζεσαι ένα λογιστή ή φοροτεχνικό, όπως έγινε οδυνηρά αισθητό πρόσφατα, όπου ο ένας ρωτάει τον άλλον χωρίς να είναι κανείς σίγουρος. Ακόμα και αν το σωματείο σου παρέχει λογιστική ή φοροτεχνική υποστήριξη, δεν μπορεί να αναλαμβάνει άπειρες εξατομικευμένες υποθέσεις. Μετά την απαξίωση του υλικού φορέα, CD, βινίλια, κασέτες κτλ., η βιομηχανία αναζητά τα κέρδη που χάθηκαν με την πτώση των πωλήσεων. Κυνηγάει τα έσοδα από πνευματικά και συγγενικά δικαιώματα, τα δικά σου δικαιώματα, των δημιουργών και των εκτελεστών, που κόβονται κομματάκια και μοιράζονται σε εκδότες, παραγωγούς, δισκογραφικές και παρόχους. Επειδή τα λεφτά είναι πολλά άρη, αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη μια έντονη διαπραγμάτευση και αλίμονό μας αν λείπουμε από το τραπέζι. Ενδιαφερθείτε για τα πνευματικά και συγγενικά δικαιώματα. Γραφτείτε στον Απόλλωνα. Είναι ο οργανισμός συλλογικής διαχείρισης του συγγενικού δικαιώματος των μουσικών. Η Ερατό είναι για τους τραγουδιστές και η Γκράμμο για τους παραγωγούς. Οι τρεις τους συνεταιρίζονται ως ΓΚΕΑ. Όσοι έχετε συμμετάσχει σε τηλεοπτικές ή ιντερνετικές παραγωγές, ίσως έχετε υπογράψει την εκχώρηση των δικαιωμάτων σας. Τέτοιες συμβάσεις είναι παράτυπες. Συμβουλευτείτε την ΓΚΕΑ, τα σωματεία σας ή έναν εξειδικευμένο νομικό πριν υπογράψετε κάτι που δεν καταλαβαίνετε. Αν γράφετε στίχους ή μουσική, γραφτείτε στην ΕΔΕΜ, στην αυτοδιαχείριση ή ενδιαφερθείτε για την Orpheum. Είναι οργανισμοί που εισπράττουν και διανέμουν τα πνευματικά δικαιώματα. Αν έχετε πληρωθεί μαύρα, πρέπει να διεκδικήσετε εκ των υστέρων τα δικαιώματά σας με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Το μουσικό επάγγελμα δεν είναι μια ομαλή πορεία προς τη συνταξιοδότηση. Είναι παράθυρα ευκαιρίας και αυτά δεν ανοίγονται σε καλλιτέχνες μεγαλύτερης ηλικίας. Αν δεν έχεις εξασφαλίσει δικαιώματα ή και σύνταξη, όλα τα ταμεία αλληλεγγύης δεν μπορούν να σε γλιτώσουν από την εξαθλίωση. Μη δουλεύεις λοιπόν μαύρα, ακόμα και αν σου φαίνεται προς το παρόν συμφέρον. Αν δεν έχεις μπλοκάκι να επιμένεις σε πρόσληψη απόλυση, να εξασφαλίζεις τα ένσημά σου, μη φοβάσαι να διεκδικήσεις και μη διαιωνίζεις ένα βλαπτικό καθεστώς και για τον κλάδο και για σένα τον ίδιο.
Εκτός του ότι χαρίζεις τα πνευματικά σου δικαιώματα, μένεις ανασφάλιστος. Χωρίς ένσημα δεν έχεις ούτε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ούτε σύνταξη. Εξάλλου, γίνεται όλο και πιο δύσκολο να εργάζεσαι χωρίς παραστατικά ή κάποιου είδους σύμβαση, ειδικά με τις συνθήκες της επόμενης μέρας μετά την πανδημία. Κάνε έναρξη τώρα και διεκδίκησε αμοιβές και συνθήκες εργασίας μετά. Τίποτε δεν είναι αυτονόητο και τίποτε δεν χαρίζεται. Πρέπει να το παλέψεις. Θα μου πεις, θα βρω μια πρωινή δουλειά και δεν θα έχω ανάγκη κανέναν. Όμως θα δεις με τον καιρό ότι αν η φιλοδοξία σου είναι η μουσική, η λύση αυτή σε καθυλώνει. Δεν μπορείς να δεσμευτείς τα ωράρια και τις υποχρεώσεις στο όραμα μιας καλλιτεχνικής σταδιοδρομίας. Μη δουλεύεις τσάμπα. Ο μουσικός που δεν ζει από την τέχνη του ή θα την παρατήσει ή θα πεθάνει μαζί της. Μη φαντασιώνεσαι τον αληθινό καλλιτέχνη που αφιερώνεται στην τέχνη του ακόμα και αν πεθαίνει από την πείνα. Η νοοτροπία του αν πραγματικά αγαπάς κάτι θα το κάνεις ακόμα και δωρεάν προέρχεται από την ιδέα ότι όσο πιο φτωχός, τόσο πιο παθιασμένος, πιο αυθεντικός, τόσο πιο ροκάς και πιο ρεμπέτης. Λάθος. Είναι μια δικαιολογία για να μην σκέφτεται κανείς στρατηγικά και να μην προσπαθεί σκληρότερα. Προώθησε τη μουσική σου, αλλά μην τη χαρίζεις, μοιράζοντας MP3 ή αναρτώντας την συνεχώς στο διαδίκτυο. Χρησιμοποίησε το υλικό σου στρατηγικά, έτσι ώστε όταν έρθει η ώρα να έχεις και κάτι για να πουλήσεις. Αλλιώς η δουλειά σου δεν θα παραγεί έσοδα, το κοινό θα εννοεί να την αποκτά δωρεάν και καμιά εταιρεία δεν θα ενδιαφερθεί να επενδύσει σε αυτήν. Βέβαια μπορεί να δουλεύεις δωρεάν όταν πρόκειται για διαφημιστική προβολή. Ειδικά η τηλεόραση την εκμεταλλεύεται στο έπακρο. Τα κανάλια και η παραγωγή θεωρούν πως η διαφήμισή σου μέσα από κάποια εκπομπή είναι αρκετή αμοιβή για την εμφάνισή σου σε αυτήν. Καταρχάς σκέψου αν η συγκεκριμένη προβολή αξίζει τον κόπο. Αν συνοδεύεις το διαφημιζόμενο, δεν έχεις λόγο να δουλεύεις δωρεάν. Δεύτερον, κατάλαβε ότι η δωρεάν εμφάνιση παύλα διαφήμιση πρέπει να είναι μέρος μιας οργανωμένης καμπάνιας που περιλαμβάνει και άλλες εκδηλώσεις. Αν δεν έχει συνέχεια, δεν έχει κανένα νόημα. Και τρίτον, έχει κατά νου ότι τα μουμουέ μπορούν να υπόσχονται αλλά ενδιαφέρονται για την τηλεθέαση και όχι για την καριέρα σου. Μπορεί να γίνεις μαϊντανός. Μπορεί οι συνθήκες να μη σου επιτρέπουν να είσαι καλός με τα δικά σου μέτρα. Μπορεί να αναγκαστείς να εμφανίζεσαι σε συναυλίες ή εκπομπές που δεν ενδιαφέρουν εσένα ή το κοινό σου. Και εν πάση περιπτώσει, άλλο το να συμμετέχεις δωρεάν σε μια παράσταση ή μια εκπομπή για να σε γνωρίσει μεγαλύτερο κοινό και άλλο να σε εκμεταλλεύονται. Μη θεωρείς πως αν ξεσκιστείς να εμφανίζεσαι, στο τέλος θα σε ανακαλύψουν. Ποντάρεις τα τυφλά, περιμένοντας να κάτσει το 17 κόκκινο. Τα καζίνα έχουν πλουτίσει με αυτόν τον τρόπο. Δεν αρκεί να είσαι παντού, ελπίζοντας να γίνεις viral. Οι εμφανίσεις, η επικοινωνία σου πρέπει να είναι στρατηγικές και ουσιαστικές. Παράδειγμα, οργανώνεις εμφανίσεις σε μικρούς χώρους, σε συγκεκριμένες περιοχές και τις επικοινωνείς στην τοπική ραδιοτηλεόραση. Στη διάρκεια τους μοιράζεις ένα ζωντανά ηχογραφημένο EP, 2-3 τραγούδια, μαζεύοντας emails και ταχυδρομικούς κώδικες. Όχι μόνο συνδέεσαι με το κοινό σου, αλλά μαθαίνεις και που βρίσκεται. Έτσι προγραμματίζεις τις επόμενες εμφανίσεις σου ανάλογα. Τώρα τι θα παίξεις στις εμφανίσεις αυτές εξαρτάται από τη σχέση σου με τη μουσική. Αν το κάνεις για τα λεφτά, βρίσκεσαι σε λάθος δουλειά. Η μεγάλη πλειοψηφία των καλλιτεχνών είναι φτωχοί. Ακόμα και οι επιτυχημένοι υπήρξαν φτωχοί. Μια καριέρα στη μουσική είναι κυρίως μια μάχη για το ψωμί, σπάνια για το παντεσπάνι. Αν παρόλα αυτά η μουσική σου φωνάζει και έχεις πάθος για τη δημιουργία και την εκτέλεση, στο επόμενο επεισόδιο θα δεις πώς να πυροβολήσεις τα πόδια σου όταν μουσικός άνθρωπος δεν καλλιεργείς τη σχέση σου με τη μουσική. Γραφτείτε λοιπόν στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο. Στο vasilisginos.com θα βρείτε τα βιβλία, τη μουσική, το blog μου και τα podcasts των επεισοδίων που υπάρχουν και σε Spotify και Apple Music. Μπορείτε ακόμη να κατεβάσετε το ελληνικό τραγούδι για βιαστικού σε PDF, ενισχύοντας και το κανάλι. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!